Θα αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι, δίνοντας συνέχεια στο δελτίο μας και θα πάμε στον Δήμο της Εορδαίας, στην πόλη της Πτολεμαΐδας και πιο συγκεκριμένα στην Δημοτική Επιχείρηση Τηλεθέρμανσης Πτολεμαΐδας, καθώς φαίνεται ότι έχει ξεκλειδώσει και ουσιαστικά έχει ανάψει το πράσινο φως για την έναρξη των διαδικασιών προκειμένου να συνδεθούν με το δίκτυο της τηλεθέρμανσης 8 κοινότητες του Δήμου Εορδαίας. Θα δούμε τις λεπτομέρειες και τον προγραμματισμό με την βοήθεια του Προέδρου της ΔΕΤΥΠ, του Δημήτρη του Καρακασίδη. Κύριε Καρακασίδη, καλησπέρα. Είπα στον πρόλογό μου ότι έχει ξεκλειδώσει η διαδικασία για την σύνδεση των 8 κοινοτήτων. Αίτημα που η Δημοτική Αρχή έχει βάλει στο τραπέζι προς την πολιτεία. Ναι, πράγματι, από στις 17 Μαΐου, την προηγούμενη εβδομάδα, είχαμε την υπογραφή από τον Γενικό Γραμματέα, τον Ζερβό τον Γιώργο, τον Ειδικό Γραμματέα Διαχείρισης Προγραμμάτων του Ευρωπαϊκού Ταμείου Περιφερειακής Ανάπτυξης, που αφορούσε την πρόσκληση για την υποβολή πρότασης από πλευράς της τηλεθέρμανσης, της Δημοτικής Επιχείρησης Τηλεθέρμανσης Πτολεμαΐδος του Δήμου Εορδαίας, για την ένταξη των 8 κοινοτήτων. Να αναφέρουμε εδώ τις 8 κοινότητες που είναι το Καριοχώρι, Άγιος Χριστόφορος, το Ανατολικό, Περδίκας, Πεντάβρισο, Προάστιο, Αζωστόπετρα και Άρδασα. Άρα παραμένει και φαίνεται ότι αυτό το έργο μπαίνει σε φάση υλοποίησης σιγά σιγά. Ποια είναι τα επόμενα βήματα που πρέπει να ακολουθούν? Ναι, τα επόμενα βήματα που θα ακολουθούν, καταρχήν το χρονικό περιθώριο το οποίο θα μπορούμε να υποβάλουμε την πρόταση έχει ξεκινήσει από τις 19 Μαΐου μέχρι τις 31 Πέμπτου του 2024. Σε αυτό το χρονικό διάστημα θα πρέπει από πλευράς της επιχείρησης, από πλευράς της δικιά μας δηλαδή, να υποβάλουμε την πρόταση. Τώρα τα επόμενα βήματα μετά την υποβολή της πρότασης είναι η αξιολόγηση, η δημοπράτηση, η αδειοδότηση και εκτέλεση του έργου. Η φιλοδοξία και ο σχεδιασμός είναι τη στιγμή που θα συνδεθεί το δίκτυο με αυτές τις 8 κοινότητες, άρα θα επιβαρυνθεί σε φορτίο, που σημαίνει ότι πρέπει να εξασφαλίσουμε και θερμική ενέργεια, καθώς θα χρειαζόμαστε περισσότερη. Ναι, παράλληλα με όλα αυτά τα οποία, με το σημαντικό αυτό έργο, όπως ξέρετε, έχουμε ξεκινήσει και τη διαδικασία της σύνδεσης της τηλεθέρμασης με την νέα μονάδα Πτολεμαΐδα 5. Ένα μεγάλο έργο της τάξης των 28 εκατομμυρίων, το οποίο τελειώνει αρχές Οκτωβρίου με την έναρξη της νέας θερμικής περίοδου. Ευελπιστούμε να έχουμε τελειώσει, ούτως ώστε όταν είναι έτοιμη και η νέα μονάδα Πτολεμαΐδα 5, η εμπορική της χρήση, να κουμπώσουμε εκεί, εξασφαλίζοντας έτσι τόσο την τηλεθέρμαση εδώ της Πτολεμαΐδος του οικισμού Καρδιάς και των 5 εργατικών κατοικιών, όσο και αργότερα στην ένταξη των 8 κοινοτήτων, την οποία έχουμε βάλει. Άρα φαντάζομαι ότι ήδη η Πτολεμαΐδα 5 θα δίνει τηλεθέρμανση την επόμενη θερμική περίοδο, γιατί λέτε ότι τον Οκτώβριο θα έχει ολοκληρωθεί το έργο. Άρα μέσα στο χειμώνα θα γίνει η λειτουργία του έργου. Ναι, δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Ναι, με την προϋπόθεση, με την αίρεση ότι η Πτολεμαΐδα 5 θα μπει σε εμπορική λειτουργία. Φαντάζομαι ότι θα γίνει μέχρι τότε. Θα μπει σε εμπορική λειτουργία και θα είναι έτοιμη. Εμείς αυτό που είναι να κάνουμε από την δικιά μας είναι να τελειώσουμε, όπως σας είπα, αυτό το έργο που προβλέπουμε, γιατί ήδη αυτή την ώρα που μιλάμε έχει ολοκληρωθεί το 80%. Κάτι άλλο που θα ήθελα... Ολοκληρώθηκε η θερμική περίοδος, έχει κλείσει η στρόφιγγα, είμαστε πια στο καλοκαίρι έτσι κι αλλιώς. Σημειώνουμε εμείς δημοσιογραφικά ότι ήταν μια χρονιά που η τηλεθέρμανση και η λειτουργία της ξεπέρασε κάθε όριο. Είχαμε μέχρι τις 19-20 του μηνός Μαΐου τηλεθέρμανση. Πρώτη φορά γίνεται αυτό. Ναι, πράγματι, από τη λειτουργία της τηλεθέρμανσης εδώ και 29 χρόνια, ίσως μία ακόμη φορά να ήταν η παράταση, αλλά όχι τέτοια παράταση που μιλάμε για τις 20 Μαΐου που έληξε η θερμική περίοδο. Βλέποντας όμως το ότι ακόμα δεν είχε καλυτερέψει ο καιρός και τις συνθήκες τις καιρικές, αποφασίσαμε και το κρατήσαμε μέχρι και το Σάββατο.
όμως, μια και μου δίνετε έτσι, το λόγο να αναφερθώ για τη θερμική περίοδο αυτή που έχει τελειώσει, αλλά και η προηγούμενη, ήταν πολύ καλές από πλευράς ομαλότητας, όλα κύλησαν, δεν είχαμε βλάβες και νομίζω ότι και ο κόσμος ήταν ευχαριστημένος τόσο από αυτή τη θερμική περίοδο 2022-2023 όσο και από την προηγούμενη 2021-2022. Σε ό,τι αφορά τη λειτουργία, δεν χωρά αφιβολία. Ήταν σχεδόν τέλεια η λειτουργία. Τώρα στα οικονομικά δεν ξέρω τι εικόνα έχετε. Πληρώνει ο κόσμος, έχουμε απλήρωτους λογαριασμούς, έχουμε κομμένες συνδέσεις. Πώς θα πάμε στην επόμενη περίοδο σιγά σιγά. Κοιτάξτε να δείτε, παρά την τελευταία τριετία που την οικονομική κρίση, την πανδημία, ο κόσμος του Πτολεμαίδος δείχνει έμπρακτα την εμπιστοσύνη στην επιχείρηση, παρά τα οικονομικά προβλήματα που Καλά, αντιμετωπίζει. αυτό νομίζω δεν χωρά αμφιβολία, με την έννοια ότι δεν έχει γίνει καμία αύξηση στην τιμή μονάδας και άρα είναι η φθηνότερη θέρμανση. Λογικό είναι να δείχνει εμπιστοσύνη. Δεν ξέρω πόσο έχει τη δυνατότητα να πληρώνει όμως. Παρά το ότι είναι φθηνότερη η τηλεθέρμανση. Ναι, είχαμε όπως ξέρετε πολύ καλά, ότι και την προηγούμενη θερμική περίοδο, αλλά και αυτή, είχαμε την επιδότηση, όπως δόθηκε για το πετρέλαιο, δόθηκε και για την τηλεθέρμανση από πλευράς κυβέρνησης, αλλά και αυτή την πολιτική που ακολουθούμε εμείς για τις άπορες οικογένειες που αντιμετωπίζουν προβλήματα οικονομικά, τις οποίες ενισχύουμε με ένα ποσό κάθε φορά που ψηφίζεται από το Διοικητικό Συμβούλιο. Μια τελευταία ερώτηση σε ό,τι αφορά την αυτονομία των οικοδομών. Έτρεξε αυτό το πρόγραμμα, είστε ικανοποιημένοι ή χρειάζεται ενδεχομένως να το ξαναδούμε, γιατί οι περισσότερες οικοδομές είναι και παλαιότερες και έχουν συνολικούς έναν λογαριασμό για κάθε οικοδομή και ενδεχομένως έχει προβλήματα σε ό,τι αφορά τις πληρωμές. Από πλευρά δικιά μα τη επιχείρηση, ήταν ένα χρόνιο πάγιο αίτημα των πολιτών που μιλούσαν για αυτονομίες. Έχουμε δώσει τη δυνατότητα, τη δυνατότητα να μπορούν να κάνουν αυτονομία. Τώρα το κόστος και αυτά, φυσικά όσες οικοδομές είναι παλαιές, ανεβαίνει και το κόστος, γιατί χρειάζονται περισσότερες από θέματα τεχνικών προδιαγραφών για να συνδεθούν και να κάνουν την αυτονομία. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Καρακασίδη. Καλό καλοκαίρι και καλό σέρβις στο δίκτυο και στις εγκαταστάσεις προκειμένου να μην έχουμε προβλήματα το χειμώνα. Καλό καλοκαίρι σε όλους, με υγεία. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους υπαλλήλους, όλους τους εργαζόμενους της επιχείρησης, που παρά τα τελευταία χρόνια, σας πω εδώ πέρα ότι όλο και περισσότερο λιγοστεύουμε, μπορούν και ανταποκρίνονται κατά τον καλύτερο τρόπο απέναντι στους πολίτες μας. Να είστε καλά, ευχαριστώ.